Γιατί? Επειδή φταίς. Το ξέρεις. Εύκολα τα λες όλα. Τη δική μου τη ζωή τη σκέφτηκες. Θα καταστρεφόταν. Σωστά. Όλα για καλό λοιπόν. Τότε γιατί ακόμα το σκέφτεσαι. Επειδή φταίς και το ξέρεις. Μη με κρίνεις. Πες πρώτα τα γιατί. Πώς να σε δικαιολογήσω και να σε συγχωρήσω για το έγκλημα που έκανες. Έγκλημα. Όχι. Ήτανε κάτι που έγινε μετά από πολλή σκέψη. Κάτι που έπρεπε να γίνει για το καλό μου. Έπρεπε. Το αν έπρεπε ή όχι, δεν είσαι ικανή να το κρίνεις. Ήμουν εκλοφισμένη μέσα σε ένα περιβάλλον άρρωστο. Όταν καταλαβαίνεις ότι βαδίζεις πάνω σε τεντωμένο σκηνή, δεν σκέφτεσαι πια τον εαυτό σου. Αλλά τη ζωή που θα φέρεις μέσα σε ένα κόσμο γεμάτο άρνηση και δυστυχία. Χωρίς την αγάπη ενός πατέρα. Ούτε της μάνας. Αν ήξερες τις συνθήκες, θα με καταλάβαινες. Πώς θα μπορούσα να φέρω στη ζωή ένα πλάσμα χωρίς πατέρα, χωρίς οικογένεια, χωρίς ανέσεις. Με εκμεταλλεύτηκε. Με κολόιδεψε. Και όταν του είπα ότι θα φέρω στη ζωή ένα πλάσμα, μου αποκάλυψε πως είναι παντρεμένος με δύο παιδιά και πως δεν θέλει άλλα μπλεξίματα στη ζωή του. Ψυχρά, άκαρδα. Η μόνη λύση είναι η έκτρωση, είπε. Και εσύ ακολούθησες τη συμβουλή του. Εγώ ήμουν μόνη χωρίς παράσταση. Ένιωθα χαμένη. Πόσο θα ήθελα να είμαι στη θέση σου. Άλλοι θα έδιναν τα πάντα για ένα παιδί. Δεν μπορούσα να αφήσω το παιδί μου να μεγαλώσει δυστυχισμένο. Εκτίμησες να μην το αφήσεις καν να μεγαλώσει. Το κεφάλι μου, Θεέ μου, θα σπάσει. Δεν το ρώτησες. Γιατί ήξερες πως θα προτιμούσε την αγάπη της μητέρας του. Τίποτε άλλο. Ούτε φίλους, ούτε φαγητό, ούτε πατέρα. Σταμάτα! Ήμουν μόνη, αβοήθητη. Δεν ήμουν έτοιμη να γίνω μητέρα. Η μελαγχολία με οδήγησε ακόμα και σε σκέψεις αυτοκαταστροφής. Καταλαβαίνεις? Δεν ήθελα να ζήσω. Και πήρες την απόφαση να απαλλαγείς για να συνεχίσεις ελεύθερη. Χωρίς το βάρος. Όχι. Όχι, δεν είναι έτσι. Το ήθελα. Το ήθελα όσο τίποτε άλλο στη ζωή μου. Το σκότωσε το όνειρο. Δεν ήθελες να πολεμήσεις για εκείνη. Εκείνη. Ήταν κορίτσι. Ένα κορίτσι που από την αρχή είχε την απόρριψη όλων. Η ζωή της θα ήταν χωρίς γέλιο. Δεν θα το άντεχα. Και τώρα που το ξεφορτώθηκες, πώς νιώθεις? Σε τουλάχιστον εσύ ευτυχισμένη. Πόσο υποφέρω, Θεέ μου. Πώς θα το ξεπεράσω? Αν είχα αυτό το πλάσμα στην αγκαλιά μου, θα το έλεγα παραμυθάκια, θα το χάιδευα, θα το τραγουδούσα. Το κεφάλι μου, ζαλίζομαι. Μια λάθος σκέψη και άλλαξε μια ολόκληρη ζωή. Δυο ζωές. Κάθε γυναίκα έχει το δικαίωμα να ορίζει η ίδια το σώμα της και να αποφασίζει γι' αυτό. Τόσες και τόσες έχουν κάνει άκρωση. Θα απαλλαγείς και θα συνεχίσεις σαν να μην συνέβη ποτέ. Όταν είναι ανάγκη δεν είναι έγκλημα. Δεν είναι έτσι! Κάθε αμάρτημα έχει την τιμωρία του. Για όλη την υπόλοιπη σου ζωή θα βασανίζεσαι. Θα θυμάσαι. Τι έκανα! Το σκότωσα! Τα χέρια μου. Τα χέρια μου στάζουν αίμα. Πρέπει να ξεχάσω. Μαμά. Τι είπες? Μανούλα. Πες το πάλι. Και φύγεις. Μη με ξανασκοτώνεις.